Να, εκεί πάνω. Ναι, πάνω. Αυτά είναι ωραία. Πώς μπορούμε να βρούμε τέτοια τα από κάτω? Μαντέλα είναι, δεν είναι τίποτα αυτό. Πολύ όμορφο αυτό. Αυτό εκεί. This could be done as a dress as well, underneath, and that would actually probably make it fuller, even though it is heavier. Με σειρία πάλι του το δω. Τα ηγέτου όμως, από τα χωριά του τα ηγέτου, μπορεί να γίνει μέσα. Κόρυθος. Γιατί Αλλά πρέπει να μου βγάλεις το Πάλι τελείο. όμως κι άλλες σχέσεις. Γιατί πιο πολύ ο Σύλλογος ενδιαφέρει, αφού είμαι στη Σύλλογο Παπαθέας. Και αυτό είναι αυθεντικό. Ενδιαφέρονται για μας. And this is an actual authentic piece Και αυτοί θα μπορούσαν να made from Ifando. Αρκαδία, όχι, δεν πάει. Δεν μπορεί να έχει μόνο μεσηνία. Δεν μπορεί, ναι, μία Τι φορά. χορούς βγάζει. Μία... Τίνα, όλα τους χορούς, χωράμε πολλούς χορούς, αλλά φοράμε τη στολή της Μάνης για τους περισσότερους χορούς. Ποιον την βάζουμε? Στόλος μεσηνίου. Γι' αυτό έχουν πιο πολύ την Πελοπόννησο. Μπορεί να φτιάξει την αστική Πελοπόννησο. Για να βλέπω κιόλας, γιατί είναι λίγο παρά. Είναι πολύ μεταγενέστερη. Σε βάλουμε και για δουλειά τώρα. Έχουμε στολές για όλο το χορευτικό και λέμε να κάνουμε, γιατί βρήκα στο κατάλογο ένα καινούριο μπέζ. Είναι της Μεσσηνίας αυτό. Αλλά είναι όλο μπέζ. Do you want me to record straight to you? Είδατε την Καλαματιά. Την Καλαματιά, ναι. Ναι, έχει μαντήλι. Έχει ένα Δεν πράγμα. θυμάμαι, πάντως Έχει το κάθε πράγμα το δικό. Ναι, ναι. το βλέπω. Η Αμαλία. Αμαλία το δικό μας. Είναι αστική Πελοπόννησο, δεν είναι βασιλική.